Λούις Πατσαλίδης featuring Βασιλική Χατζιαδάμου. Θα πούμε ένα πολύ γνωστό κυπριακό τραγούδι. Είμαι σίγουρος ότι το ξέρεις. Το κουκλί. Ναι. Το κουκλί. Ό,τι φορέσω πάει μου. Ναι, μίλα να... Αν έχεις το σώμα, αν έχεις το Βέβαια, το σώμα είναι... Κλαίω. Πυροσβεστικό. Ναι. Λοιπόν, είσαι έτοιμη? Είμαι, πάμε. Πάμε! Για ποιον ήμουν έτοιμη? Πάμε! Όπα! Έλα, συμπεθερά! Θυμάστε εκείνον τον τζερόνο που δεν είχε face. Μίλα στις κοπέλουρους μη 20 μέτρα space. Δεν είχε ούτε ράδιο να βάλεις στο CD. Και τι θα αφιέρωνες σε εκείνη την ψυντρή? Ψυντρή βασιλίτσα μου και ματσουράνα μου. Ψυντρή βασιλίτσα μου και ματσουράνα μου. Εσού θα με χωρίσεις από τη μάνα μου. Εσού θα με χωρίσεις από τη μάνα μου. Επίενε στο σπίτι της που το αχαιρονάρει. Εσφύραση σε έφκαινε πάνω που το πιθάρι. Καμιά φορά δεν σου καμένε τούτο το χατήρι. Εσφύραση σε έφκαινε να πω το παραθύρι. Έφτα στο παραθύρι, κορί το γυαλένο. Έφτα στο παραθύρι, κορί το γυαλένο. Να δω το πρόσωπό σου το σημειδαλένο. Να δω το πρόσωπό σου το σημειδαλένο. Άμα θέλει ο κύρις της ότι έκανες πόρτες, ολόισα σε κρέμασε μες στο κουμά με κότες. Πολλές φορές την έγκλεφκες, έρεσες που τη σάλα. Αν ήταν τα κουρί ψηλά, εβούρας να βρεις σκάλα. Σκάλα που ξεφαίνεις να ξεβαίνα και γιο. Σκάλα που ξεφαίνεις να ξεβαίνα και γιο. Σκάλι και σκαλοπάτι να σε γλυκό φίλο. Σκάλι και σκαλοπάτι να σε γλυκό φίλο. Βασιλική Χατζιαδάμου, κυρίες και κύριοι. Δηλαδή, κρυφόν ταλέντο, το καπελί μου κάνει δουλειά. Θα σου πω, νομίζω ότι δεν πρέπει να φύγουμε Παναήρη για Παναήρη. Όχι. Όχι. Ναι, μα μην το λαλείς αστεία. Τι εννοείς? Ξέρεις πόσο κόσμο ήταν να μαζέψεις? Να με βάλεις στους δίσκους σου? Why not? Να σου τους πουλώ. Θα παίρνω κάτω στη Λίδρα, σε πάρτε ένα CD της Βασιλικής, είναι πολλά καλή.